Καλησπέρα φιλαράκια. Σήμερα θα σας πω πώς να πάρω 10 GB δωρεάν. Δηλαδή θα κάνεις όσο θα πας σε μια κατάστημα να πληρώνεις 20 ευρώ, τόση ώρα θα πάρει να κάνεις μπαμ το σπίτι σου. Μπαμ, κατάλαβες τι εννοώ το μπαμ. Λοιπόν, θα κατεβάσεις ένα πρόγραμμα στο κινητό σου και σου δίνει κάθε μήνα 10 GB. Δεν πιστεύεις? Ούτε εγώ πίστευα πρώτη φορά που είδα. Λοιπόν, να παρακολουθάς το βίντεο και να δεις τι κατεβάζω και τι ανεβάζω. Εντάξει, δεν θα ανεβάσω πολλά. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Το ανοίγω το κινητό μου. Λοιπόν, πάμε εδώ σε Play Store για να το κατεβάσω. Ωραία. Αυτό θα γράψεις. ZPN Connect. Θα κατεβάσεις αυτό εδώ που λέει 10 GB Free VPN και proxy. Λοιπόν, θα κατεβάσω αυτό. Για να δούμε. Άνοιγμα. Τώρα να μην με ρωτάτε γιατί δίνει δωρεάν, τι παίρνει, δεν μας ενδιάζει αυτό. Λοιπόν, πατάω εδώ, αγγλικά είναι. Ωραία. Δεν θα πατάμε εδώ γιατί αυτό λειτουργεί μόνο στη Κίνα και στο Ιράν. Λοιπόν, εμείς θα πάμε εδώ, στο Google. Για να το χρησιμοποιήσεις πρέπει να έχεις Google email, Google account παράδειγμα. Λοιπόν, εδώ στο πρώτο. Ωραία. Εδώ μου λέει λογαριασμό για 10 GB. Δεν λέω ψέματα, μπορείτε να διαβάσετε εδώ πέρα. Όλα δείχνει. Λοιπόν, δεν έχω λογαριασμό, θα κάνω εδώ register. Ωραία, γράφω εδώ. Ωραία. Το κωδικό. Το email. Λοιπόν, το κωδικό που θα βάλεις εδώ, να μην το ξεχνάς, γιατί άμα τα ξεχάσεις, πάει όλο. Λοιπόν, να βάλω ξανά να ξέρω τι βάζω. Ωραία. Πάμε. Να γράψω αυτά που μου έδειξε.
πατάω εδώ. Ωραία. Μου πήγαινε στο email σου έχουν στείλει mail. Μπορείς να πας και από κινητό, αλλά εγώ θα πάω από υπολογιστή γιατί με βουλεύει πιο εύκολα. Για να δούμε τι μου στείλε για άκυρο. Ωραία. Μάλλον είμαστε έτοιμοι. Ωραία. Εγώ μπορώ να κάνω ελληνικά για να καταλάβω. Έχει τέλος πάντων, εντάξει. Λοιπόν, πατάω εδώ στο Verify My Account. Το πάτησα, άνοιξε άλλη σελίδα. Αυτό μπορείς να κάνεις και από κινητό. Αλλά εγώ το άνοιξα από υπολογιστή γιατί με βουλεύει για να τελειώνουμε, να μην χαλάω και το χρόνο σας. Θα πείτε τι μας πήρε μία ώρα. Λοιπόν, εδώ με γράφει, εντάξει, πέρασε ό,τι γράφει. Με 5 δευτερόλεπτα ήθελε να το ανοίξει, το άνοιξε. Λοιπόν, εδώ τι γίνεται. Εδώ λέει σε αυτές τις χώρες μπορώ να χρησιμοποιώ. Ποιες χώρες είναι αυτές εδώ. Ποιο δεν έχει η Ελλάδα. Γιατί η Ελλάδα δεν δίνει τίποτα δωρεάν μάλλον. Εδώ λίγο μπορούμε να παίξουμε. Παράδειγμα θα δείξω ότι είμαι στη Γαλλία παράδειγμα. Πάμε. Δεν θα πω ότι είμαι στην Ελλάδα, γιατί άμα θα πω ότι είμαι στην Ελλάδα θα πει πήγαινε να αγοράσεις. Δεν υπάρχει για Ελλάδα δωρεάν τίποτα. Ναι, έχουμε εδώ πέρα για να το ανοίξω. Το κάνω enable. Ωραία. Εδώ μου λέει αυτή τη στιγμή έχεις 1 GB. Αλλά εγώ του λέω να μου δώσεις 10 GB. Για να το πάρω 10 GB θέλει και κάτι αυτός που θα μου δώσει 10 GB. Δεν θέλει λεφτά, μη φοβάσαι. Λοιπόν, θέλει να ανεβάσω τη σελίδα του στο Facebook. Μόνο αυτό θα πληρώσω, δεν θα πληρώσω πολύ ακριβά. Ανεβάζουμε και τις φωτογραφίες και τα ποίηματα, ό,τι βρούμε το ανεβάζουμε. Εντάξει, θα ανεβάσουμε και μία σελίδα του για να πάρω 10 GB. Λοιπόν, πατάω εδώ. Ωραία, εδώ μου λέει πού θες να ανεβάσεις, στο Google, στο στο Twitter ή στο Facebook. Του λέω άντε, σου κάνω χάρη, ανεβάζω στο Facebook. Μου λέει ότι έχεις ενεργοποιήσει πριν, γιατί πριν όταν έκανα δοκιμία να δω αν μου δίνει
10 GB με κουρεδεύει. Το είχα ανοιχτό το Facebook και το ανέβασα τώρα για να δούμε άμα δεν θα μου κάνει εδώ πέρα. Και ας θα ανοίξω άλλο Facebook. Ωραία, εντάξει, έγινε. Δεν μου είπε τίποτα. Λοιπόν, το έχω 10 GB εδώ πέρα λοιπόν τώρα. Τώρα για να πάω μου λέει σε 5 λεπτά μπορώ να πάω στο κινητό μου για να του χρησιμοποιώ. Λοιπόν, μετράω την ώρα, τι ώρα είναι 11 και 52. Λοιπόν, περιμένω 5 λεπτά. Θα πάω μετά από 5 λεπτά. Λοιπόν, τώρα μετά από 5 λεπτά που ήρθα εδώ, ξανά σε αυτό το πρόγραμμα, πατάω αυτό και μου άνοιξε, μου έφερε και το όνομά μου εδώ. Άμα δεν θα σας ανοίξει κατευθείαν αυτή τη σελίδα που λέει να γράψεις όνομα και το κωδικό, να πάτε όπως πήγατε πρώτη φορά για να φτάσεις σε αυτό το σημείο. Λοιπόν, εδώ πέρα θα γράψω όνομα αυτό που είχα δώσει εδώ. Μου βγάζει εδώ το όνομα αυτό εδώ. 12:55, αυτό δεν είναι? Ναι. Ωραία, το κωδικό. Εντάξει, το κωδικό δεν θα πω γιατί είναι δικό μου, μπορεί να πάρεις και να χρησιμοποιήσεις και στο υπολογιστή σου και να εδώ κάτσω να περιμένω πότε θα έχω ίντερνετ. Λοιπόν, ωραία. Εδώ δεν μου λέει Ελλάδα, μου λέει Γαλλία. Γιατί? Γιατί εκεί τον είχα πει ότι είμαι στην Γαλλία. Στη Γαλλία. Λοιπόν, γιατί εδώ στην Ελλάδα δεν έχει, για Ελλάδα δεν έχει δωρεάν. Τώρα δεν δουλεύει. Γιατί δεν δουλεύει? Πατάω εδώ. Ωραία. Κατάλαβα. Φτάνει. Λοιπόν. Τώρα συνδέθηκα. Το IP που χρησιμοποιώ τώρα αυτή τη στιγμή δεν είναι ελληνικό. Είναι γαλλικό. Μου δείχνει κάπου στη Γαλλία. Δεν μου λέει ότι είσαι στην Ελλάδα. Λοιπόν, αυτό ήταν το πρόγραμμα. Τώρα έχεις 10 GB εδώ πέρα. Μου λέει όλα, δεν λέω εγώ. Μπορεί να βλέπει κάποιος βίντεο, θα πει ας τον λέει ότι λέει, εντάξει, λέει χαζομάρες. Εμένα δεν μου πληρώνει αυτό το πρόγραμμα, θα το χαρίζω αυτό, γιατί μου είπε κάποιος και λέω άντε να χαρίσω και στους άλλους στα φιλαράκια. Λοιπόν, είναι 10 GB, γράφει και όλα εδώ πέρα. Δεν πληρώσα ούτε €1, ούτε θα πληρώσουμε. Δεν ξέρω εσείς πώς θα πληρώνετε για το κάθε μήνα να έχετε ίντερνετ. Φυσικά εγώ δεν πήγα ποτέ να αγοράσω το ίντερνετ γιατί δεν έχω λεφτά και μπαίνω εδώ στο ίντερνετ και κάνω μόνος μου. Λοιπόν, όσο χρόνο να φτάσω σε ένα κατάστημα να πάρω λεφτά από το σπίτι, να πάω το κατάστημα να αγοράσω μεγαμπάιτ, γιγαμπάιτ, τόση ώρα έκανα εδώ πέρα και το έχω 10 GB, μπορώ να χρησιμοποιώ όλο το μήνα και να τρώω με τα κουτάλια, δεν τελειώνει όλο το μήνα. Λοιπόν, αυτό μπορούμε να κάνουμε κάθε μήνα έτσι όπως κάναμε σήμερα και θα πάρουμε αυτά τα 10 GB. Αλλά αυτά τα 10 GB δεν είναι μόνο για το κινητό. Μπορώ από το κινητό μου να δίνω Wi-Fi στον υπολογιστή μου. Δίνω Wi-Fi στον αδερφό μου, δίνω Wi-Fi τη φίλη μου, την κόμενά μου. Όπου θέλω μπορώ να δώσω το Wi-Fi. Αυτά τα 10 GB δεν είναι μόνο για μένα, μπορώ να το χαρίσω και τους άλλους. Το πώς γίνεται, μπορεί θα σας πω αύριο που θα κάνω επόμενο βίντεο, θα σας πω πώς μπορώ να έχω Wi-Fi από το κινητό με τον υπολογιστή μου. Δηλαδή
GB που έχω εδώ στο κινητό μου μπορώ να χρησιμοποιώ και στον υπολογιστή μου. Εντάξει, έχω υπολογιστή, δεν έχω router στο σπίτι μου, έχω GB στο κινητό μου. Θα το χρησιμοποιώ στον υπολογιστή μου. Γιατί να κάτσω σε μια γωνία με το κινητό όλο βράδυ ταν και δεν μπορώ να κάνω τίποτα, να μπω στο υπολογιστή μου, να δίνω σήμα από το κινητό, θα πιάσει σήμα το υπολογιστή μου και θα χρησιμοποιώ με το υπολογιστή. Αυτό έχει ένα πρόγραμμα που βγάζει Wi-Fi από το κινητό και δίνει στον υπολογιστή. Γίνεται κινητό σαν router. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Άμα σας αρέσει το βίντεο, άρα πρώτα να δοκιμάσετε αυτό το πρόγραμμα που σας είπα, να μου κάνετε εγγραφή στο YouTube, είναι το κανάλι μου, τι και πώς, μου κάνετε εγγραφή και να δείτε και άλλα πάρα πολλά πράγματα που έχω κάνει. Εδώ πέρα έχω κάνει ένα βίντεο πώς μπορούμε να κάνουμε κλίση χωρίς χρεώση, δηλαδή δεν έχω κάρτα στο κινητό μου, μπορώ να πάρω τηλέφωνο όπου θέλω και εξωτερικά. Και στη σελίδα του Facebook είναι τι και πώς. Όποιος δεν μπορεί να το καταφέρει αυτό το πρόγραμμα, μην τρέπεστε να μου στείλετε μήνυμα, φιλεράκι, αυτό που είπες στο βίντεο, τι μας κορέδεψες, πώς γίνεται αυτό, δεν μπορώ να το καταφέρω, θα σε βοηθήσω εγώ, θα σου πω κάνε αυτό για να το καταφέρεις. Δεν είναι πολύ δύσκολο, οπουδήποτε ερώτηση θα μου βρείτε στο Facebook τι και πώς, και που μπορώ, και πάρα πολύ, μιλάμε στο επόμενο. Γεια σας.